Επανήλθαμε. Να πούμε ότι είναι μαζί μας η κυρία Αγγελική Ιωάννου από το ΠΑΣΟΚ, υποψήφια στην πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης, ο κύριος Γιώργος Γεωργαντάς, υποψήφιος της Νέα Δημοκρατία στο Κιλκής, και ο κύριος Κώστας Κιζηρίδης, με τους ανεξάρτητους Έλληνες επίσης στην πρώτη περιφέρεια της Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα και στους τρεις. Κύριε Κιζηρίδη, το δικό σας κόμμα είναι ένα κόμμα το οποίο δημοσκοπικά τουλάχιστον έτσι, γιατί αυτά είναι τα ευρήματα τα οποία έχουμε στα χέρια μας και παραμένους, έτσι. Είναι ένα κόμμα το οποίο συγκεντρώνει ένα αξιοσημείωτο ποσοστό, παρά το γεγονός ότι είναι ένα κόμμα καινούριο, οι ανεξάρτητοι Έλληνες. Και τώρα στις κρίσιμες αυτές τις τελευταίες ώρες που μιλάμε για τη συσπήρωση των κομμάτων, εσείς καλείστε να κρατήσετε αυτόν τον κόσμο και φαντάζομαι ότι πρέπει να τον κρατήσετε και με συγκεκριμένες θέσεις. Παρά το γεγονός, όπως είπαμε, ότι είστε μικρό κόμμα, καινούριο κόμμα. Και δέχεστε πρέσβη, δυνατό. Να μην προλάβατε και να τις επικοινωνήσετε αυτές. Επιπροσθέτως θα έλεγα ότι παρότι είμαστε ένα μικρό κόμμα, η συσπήρωση αυτή που λέτε έχει μια ελληνική φιλοσοφία και όχι κομματική. Ρωτήσατε για τις συσπηρώσεις των κομμάτων. Αυτή τη στιγμή η κοινωνία και οι άνθρωποι συσπηρώνονται γύρω από μια ελληνική στάση και όχι μια κομματική στάση, η οποία θα βοηθήσει στο να βγει η χώρα από αυτή την κρίση. Αλλά να ξεκινήσουμε με κάποιες διαπιστώσεις. Ναι, μήπως λόγω συσπήρωση κομματική λειτουργία υπέρ της Νέας Δημοκρατίας, γιατί θα λειτουργήσουν άλλα ανακλαστικά. Τα δύο κόμματα, το ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία, από τη μεταπολίτευση και μετά κυβερνούν αυτόν τον τόπο. Έφεραν αυτόν τον τόπο όχι στο χείλος του γκρεμού, στον γκρεμό θα έλεγα εγώ. Είναι συνυπεύθυνοι. Το ποσοστό ευθύνης τους ας αναλάβουν να το επιμεριστούν και να το αποδώσουν ένα στον άλλον. Αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός καταλαβαίνει ότι αυτό το πράγμα δεν πάει άλλο. Αν μέσα σε όλο αυτό το γενικό κλίμα της διάλυσης κοινωνικής συνοχής και του κράτους, της διάλυσης των οικοκυριών, την απόγνωση, την ανεργία και όλα αυτά, ξανακοιτάξει να συσπηρωθεί και να κρεμαστεί από ένα κόμμα και από πολιτικές όπως τις εννοούσαμε μέχρι το παρελθόν, αυτό είναι επιλογή την οποία ο καθένας πρέπει να την επιλέξει, να την απορρίψει και να αναλάβει και τις ατομικές και τις συλλογικές του ευθύνες. Από εκεί πέρα όμως πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα. Γύρισαν και είπαν, και θα σας μιλήσω λίγο και με την ιδιότητα του ψυχίατρου, αυτές τις εκλογές έχουν δύο κυρίαρχα συναισθήματα, το θυμό και το φόβο. Ο θυμός είναι απέναντι στην κατάσταση στην οποία μας έφεραν τα δύο πρώην μεγάλα κόμματα, και μιλάω συγκεκριμένα, στο μερίδιο της ευθύνης που αναλογεί στο καθένα. Από εκεί και πέρα υπάρχει και ο φόβος. Το φόβο τον καλλιεργούν έντεχνα αν θα υπάρχει αύριο Ελλάδα, αν θα υπάρχει Ευρώπη, αν θα υπάρχει ευρώ, θα υπάρχει. Αυτά είναι όλα ψευτοδιλήμματα. Ο θυμός ίσα-ίσα θα έπρεπε να στραφεί απέναντι στο φόβο που προσπαθούν να του καλλιεργήσουν. Λοιπόν, λέτε δηλαδή ότι καλά θα κάνει να ψηφίσει με θυμό ο κόσμος, όχι με φόβο. Γιατί εγώ θεωρώ ότι είναι άσχημα και τα δύο. Όχι. Αλλά υπάρχουν κόμματα τα οποία ποντάρουν στο θυμό και πολύ σωστά είπατε κόμματα που ποντάρουν στο φόβο. Πρέπει να διοχετευτεί, ήμουν πολύ σαφής, απέναντι στο φόβο που προσπαθούν να του καλλιεργήσουν. Ούτως ώστε να μπορέσουν αυτά τα δύο να αμβληθούν και να πάει μισό λεπτό. Αν λειτουργήσει ο θυμός και ο θυμός, αφήστε το φόβο. Λειτουργήσει ο θυμός ως κριτήριο. Αν ο θυμός στραφεί απέναντι στο φόβο που προσπαθούν να καλλιεργήσουν, θα αμβληνθεί και με καθαρό μυαλό. Γιατί μετά από ένα σημείο αρχίζει ο Έλληνας και εξοργίζεται όταν κάποιοι υποτιμούν την νοημοσύνη του, θεωρώντας ότι δεν υπάρχει άλλη έξοδο από τη λύση πλην του μνημονίου. Και το ξόρκισμα του φόβου έτσι γίνει σε αυτές τις εκλογές. Ξεθυμάνει ο κόσμος. Έτσι. Εντάξει, ψηφίσαμε αυτό που θέλαμε, ψηφίσαμε τα μικρά κόμματα, αφήσαμε τα δύο μεγάλα κόμματα, τους τιμωρήσαμε και η κυβέρνηση δεν σχηματίζεται. Και αν στις επόμενες εκλογές ο κόσμος και πει τώρα ξεθύμωσα όχι. Και θα ψηφίσω ξανά από την αρχή του και από την αρχή. Όχι, εμείς δεν ήταν ψήφο τιμωρίας. Τα δύο κόμματα της συγκυβέρνησης Παπαδήμου είχαν δύο πολιτικές και στρατηγικές επιλογές. Ή να αποφασίσουν αυτή τη στιγμή που η χώρα κατέρε να στηρίξουν το λαό της ή να συνεχίσουν να επενδύουν πάνω στον τοκογλύφο. Όλοι γνωρίζουν ότι πέσαμε σε μια τοκογλυφική κατάσταση. Τις ευθύνες δεν είναι ώρα, ο χρόνος είναι σύντομος, δεν είναι ώρα να τις αναλογίσουμε και να τις επιμερίσουμε. Επέλεξαν να συνεχίσουν μια πολιτική η οποία είναι αδιέξοδο. Μνημόνιο 1, εφαρμοστική νόμη, όχι θα πτωχεύσουμε. Σώσαμε 10 φορές τη χώρα. Έβαλε ο κύριος Βενιζέλος πάτο στο βαρέλι. Έρχεται ο κύριος Σαμαράς 2 χρόνια αντιμνημονιακός. Δίνει μια ελπίδα στους ανθρώπους και στην παράταξή του και στην Ελλάδα εν γέννη και μου λέει: ψήφισα τη λάθος συνταγή. Λύστε μου τα χέρια να κυβερνήσω. Μα τα έδεσες, άνθρωπε, μόνο σου τα χέρια σου και μαζί με τα δικά σου χέρια έδεσες τα χέρια μιας ολόκληρης κοινωνίας. Όπου βλέπουμε όλοι και ήδη απ' έξω από το εξωτερικό φαίνεται από το εξωτερικό ότι αυτή η συνταγή είναι λανθασμένη. Είναι η δική σας συνταγή, γιατί εκεί πέρα έχουν πολλά ερωτήματα. Δεν βλέπω τις προτάσεις. Την ερώτηση δηλαδή. Καλά, δεν έχουμε και πολύ χρόνο για τώρα. Θα δικούσαμε και τις προτάσεις και τις αντιπροτάσεις. Αλλά υπάρχει ένα ερώτημα για το πόσο είναι εφικτά όλα αυτά που λένε οι ανεξάρτητοι Έλληνες και πού θα οδηγήσουν. Και μην υποτιμάτε και το θυμό των ανθρώπων. Όχι, μα αυτό είναι το κυρίαρχο συναίσθημα. Και το πιστεύω ότι είναι το κυρίαρχο συναίσθημα. Απλά πιστεύω ότι τελικά αυτό θα είναι η αυτοτιμωρία μας. Αν πάμε, όπως είπατε, όλοι να ψηφίσουμε, μπορούμε να θέσουμε κάποιους όρους. Μπορούμε να ζητήσουμε κάποια πράγματα. Το
μήνυμα νομίζω ότι έχει περάσει και στα δύο μεγάλα κόμματα και γενικά έχει περάσει το μήνυμα ότι, και νομίζω αυτό φαίνεται κιόλας, ότι πρέπει πολλά κακό κείμενα να αλλάξουν. Να ανανεωθούν πρόσωπα, να ανανεωθούν οτροπίες, να αλλάξουν πράγματα, να γίνει το κράτος πολύ διαφορετικό, να μειωθεί η γραφειοκρατία, να γίνουν οι δαπάνες αυτές, οι πολυέξοδες να μειωθούν. Ήμουν δηλαδή... και γέρασα, κυρία Ιωάννη. Ναι, να σας πω κάτι όμως. Πρέπει να βλέπουμε το μετά. Δηλαδή, επειδή υπήρχαν κάποια κακό κείμενα που στο κάτω-κάτω κάποιοι από εμάς, και είναι ευχάριστο αυτό ότι σε πολλές παρατάξεις, σε πολλά κόμματα, βλέπω νέα πρόσωπα. Γιατί δεν μπορούν νέες ο καθένας. Νέες πολιτικές θα μπορούν να υπάρξουν όταν και οι άνθρωποι στηρίξουν. Κυρία Ιωάννου, ξέρετε ότι πάντα υπάρχει. Το κύριο Κιζηρίδη. Εγώ ήθελα να πω αυτή τη στιγμή ότι γίνονται πράξη αυτά που συμβαίνουν και επί τόσα χρόνια. Όλοι αυτό αναιρούνται. Θέλω να πω ότι προηγούμενες ημέρες άκουσα τον κύριο Σαμαρά στο Ζάπιο 3-4, δεν ξέρω ποιο, σιγά-σιγά να καταθέτει κάποιες από τις προτάσεις των ανεξάρτητων Ελλήνων πριν από 15-20 ημέρες έχουν δημοσιευτεί ήδη στο διαδίκτυο. Και όμως έχετε πολλές προτάσεις οι οποίες είναι ίδιες με κόμματα της αριστεράς. Ενώ είστε ένα κόμμα το οποίο είστε από τη δεξιά. Έχουμε μία. Όχι. Είμαστε από την ελληνική πλευρά. Και πολύ προβάλλεται αυτό με το διαδίκτυο. Και συνέχεια προβάλλεται αυτό για το διαδίκτυο. Γιατί και σας βγήκε και λίγο μπούμεραν. Θα σας πω, όχι, δεν είναι κανένας αν θέλει. Θα σας πω και κάτι άλλο πάλι ψυχιατρικά εξηγώντας το. Ότι αυτός ο διαχωρισμός σε δεξιούς και αριστερούς. Προσέξτε με λίγο. Σε δεξιούς και αριστερούς, σε ΠΑΟΚ και Άρη, σε Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Είναι ένα κομμάτι του συστήματος που μας οδήγησε μέχρι εδώ. Το διέρη και βασίλευε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ανάγκη για μια. Κάποιες ιδεολογίες, γι' αυτό χωρίστηκε έτσι. Σε μια εθνική προσπάθεια πρέπει να μπούμε όλοι μαζί. Και αυτή η εθνική προσπάθεια έχει δύο δρόμους. Ο ένας είναι ο δρόμος του μνημονίου, όπου και εντός και εκτός Ελλάδος λένε ότι συνεχίζει σε περαιτέρω ύφεση, σε διάλυση του κοινωνικού ιστού. Γιατί και εγώ, κυρία Ιωάννου, δεν περπατάω μόνο στα σπίτια, περπατάω στους δρόμους και παίρνω την αγανάκτηση. Ο άλλος δρόμος είναι συγκεκριμένος και ξεκάθαρος και έχει χρονικό ορίζοντα που ξεκινάει από τον 1 μέχρι τους 6 μήνες με την καταγγελία του μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης. Συνεχίζει με όλη την αναδιάρθρωση την πραγματική του κράτους, την οποία απέφυγαν γιατί λειτουργούσαν σαν ένα πελατειακό. Ωραία, να απαντηθεί λίγο αυτό το ψέμα. Όχι, να μην απαντηθεί. Όχι, στις 7 Μαΐου ρωτάνε ποιος θα πληρώσει τους μισθούς και τις συντάξεις. Τους μισθούς και τις συντάξεις θα τους πληρώσει αυτός που πληρώνει σήμερα. Από τα 130 δις, κυρία Ιωάννου, τα οποία έρχονται αυτή τη στιγμή από την Ευρώπη, δεν πηγαίνει ούτε ένα ευρώ σε μισθούς και στις συντάξεις. Το κράτος αυτή τη στιγμή από ένα ταμείο 70 δισεκατομμυρίων ευρώ με 54 πληρώνει. Σας διευκρινίζω, με 54 δισεκατομμύρια πληρώνει μισθούς και συντάξεις και δαπάνες και τα υπόλοιπα πηγαίνουν σε τοκοχρεωλήσια. Καλή επιτυχία. Αποφασίστε τι θέλετε να ζήσουν, οι Έλληνες ή οι Ευρωπαίοι τοκοχρεωλήσεις. Λοιπόν, η κυρία Αγγελική Ιωάννου, υποψήφια με το Πασόκ στην πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης, ο κύριος Γιώργος Γεωργαντάς με τη Νέα Δημοκρατία στο Κιλκής και ο κύριος Κώστας Κιζηρίδης με τους ανεξάρτητους Έλληνες στην πρώτη περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστούμε και ιδιαίτερα γιατί ήρθατε από το Κιλκής. Έτσι αφήσατε για την προεκλογική περίοδο. Να είστε καλά, ζωντανέψαμε στο τέλος. Καλή προσωπική. Θα χρειαστούμε και ψυχίατρο ούτως ή άλλως. Έτσι αχρίαστη να είστε.